Μίλα. Dais Dimitris, Italian Championship, category regular, workout 25-1. Μαλάκα, ωραία μάθη. 25-2. Ωραία μάθια που τα έχεις, στην κάμερα. Αλλά αυτό το γράφω, Ναι, ναι, 5. Κάτσε. 10. Κάτσε, δείξω την μπάρα. Περίμενε. 20. Βάλτε σε από την αρμήρια να έρθω να δείξω έτοιμα. 2,5. Έλα να βάλεις τη σφάλα. Φύγε. Βάλτε την ασφάλεια από εδώ, ρε μαλάκα. Καλά, άμα δεν γράψεις το ποδήλατο, μην αγχωθείς. Θα έρθω και θα το δείξω. Εδώ στην οθόνη τώρα δεν δείχνει το ποδήλατο και με αγχώνει λίγο. Εδώ δεν το δείχνει σίγουρα. Μην πατήσεις κάτι καλύτερα. Πού ξεκινάς, πάνω στο ποδήλατο? Σε 10 δάκια ό,τι γίνει. Αν δεν εντέχει θα έρθω να το δείξω. 5, 4, 3, 2, 1, φύγε. Γαμώ το σερτά μας το μαλάκι. Είδες τώρα που πάει στο 1.30, κατάλαβες διαφορά, μαλάκα, που εχθές δεν έβγαινε με τίποτα. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5. Μην γάμηθεις αυτό γύρω, μπράβο. Σε αυτό γύρω είπαμε χαλαρά, στο δεύτερο πρέπει να πιέσουμε. Πάμε, πιάσε. Πάμε, 1.30 είσαι και να ξέρεις το ρολόι πάει προς τα πάνω, δεν γράφει τίποτα. 1, 2, 3, 4, πάμε, 6, 1, 2, 3, βάζει λίγο, μπαίνει από κάτω ρε λίγο, 4 θα γαμίσεις τους ώμους σου, 5, 6, ωραία. 1 λεπτό έχουμε, πάμε να κάνεις ένα 20 set, πιάσε, δεν χρειάζεται να το σπάσεις, ένα 20 set. Έλα ρε μαλάκα, 1 ώρα, έχασες 10 δευτερόλεπτα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, μισό λεπτό έχεις. 17, 18, 19, 20. 20 δευτερόλεπτα έχεις, κάνε άλλα 5-6 να τα γράψεις. Μην το αφήσεις αφού πήγε έτσι. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, εντάξει. 1 λεπτό να ξέρεις ότι δεν χτυπάει. Κάτσε μέσα στην κάμερα, μην φύγεις στην κάμερα εσύ. Δεν χτυπάει, δεν κάνει τίποτα. Μηδένεις στο ποδήλατο, να έρθει τώρα να ξεκινήσεις. Αυτό ρε μαλάκα μου το αφήσεις πολλή ώρα. Α, όχι. Εγώ το έκανα.
Έκλεισε το Wi-Fi. Εγώ το έκανα. Έπρεπε να σου κλείσω μόνο, αλλά και άμα σε έπαιρνε κανείς στο Viber, άμα σε έπαιρνε κανείς ίντερνετ, κατάλαβες τι λέω. Νομίζω όμως το Bluetooth μπορείς, μόλις κλείσεις το Wi-Fi, μπορείς να μην κλείσεις το Bluetooth. Μαλακία, να κάτσε 15 δευτερόλεπτα. Και έχω πατήσει κι εγώ έτσι. Σε 4, 3, 2, 1, πάμε. Κόλλησε. Ναι. Γιατί ρε μαλάκα, γιατί. Άστο. Γιατί το έκανες τώρα. Να μου γαμεί την Παναγία. Δεν στο επόμενο δεν θέλει πολλά πειράγματα. Θέλει μόνο να πατήσεις το κουμπί και να το αφήσεις. Κατάλαβες τι λέω. Το 100 μέτρα χάσαμε τώρα. Πούς. Στο επόμενο δεν πατήσεις καθόλου το σετ. Πάμε, ανέβασε το λίγο, Αυτό θα μην θέλω, ανέβασε το λίγο. Δεν πειράζει. 10 δευτερόλεπτα θα χάσεις. Δεν είναι κάτι. Πριν τελείωσε το λεπτό το bike. 100 μέτρα έχεις. Πήγαινε στην πάνω, πάμε. Έλα, δεν πειράζει. 10 δευτερόλεπτα έχασες, δεν έχασες κάτι. Πάμε. Πάμε γιατί είναι στο 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Πάμε άλλο ένα. 12. 1, 2, 3, 4, 5. Πάμε ρε, πιάσε. Πάμε Ταΐ. Έλα. 1, 2, 3, άλλο ένα. 4. 1, 2, 3, 4, 5, άλλο ένα. 6. 40 δευτερόλεπτα έχεις, Ταΐ. Σκατά τώρα, τι κάνεις. Μισό λεπτό έχεις τώρα. Κάνε ό,τι μπορείς. 1, πιο χαμηλά. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 20 δευτερόλεπτα. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Έλα ρε μαλάκα, 15. 16, 17, 18, 19, τέλος, 20. Εντάξει, δεν φταίει το ποδήλατο. Έλα. Μπούκος τώρα. Ναι, έλα πίσω. Και δεν μετατήσεις τίποτα στο ποδήλατο τώρα. Μην το ακουμπήσεις καθόλου. Το πατήσω μόνο αυτό εδώ και αρχίσουμε έτσι. Να ξεκινήσεις εκεί. Σε 20 δεύτερα. Τώρα θα κάνεις τη θέση του μπαρ. Δεν θα κάνεις καθόλου. Προλάβει. Μαλακία τώρα. Αυτό μαλάκα προτιμώ στο πρώτο σετ να μην κάνεις καθόλου τόσο του μπαρ. Να ξεκουραστείς και να κάνεις το επόμενο σετ 1,5 λεπτό τόσο του κούλα. 3, 2, 1, πάμε. Ωραίος. Να το είδες. Δεν θέλει πολλά πατήματα αυτό, δεν θέλει πολλά πατήματα.
Πάμε. Ίσως εγώ την μπάρα. Και ξεκίνα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Πάμε, 12 και όλα. Όχι. Άντε ρε. 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 λεπτό ακριβώς έχεις. 1 και 6. Πάμε. Κάνω deadlift πρώτα. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Έχεις μισό λεπτό πάλι ακριβώς. Έλα, δύσκολο είναι. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 15 δευτερόλεπτα έχεις. 7, 8, 9, 5 δεύτερα. 11. Κάνε άλλο ένα. Τέλος. Μην πατήσεις πράγμα στο ποδήλατο. Φύγε. Τριάντα δευτερόλεπτα έχεις. Κάτσε. Κάτσε ρε πουτάνα. Μην πατήσεις κάτι τηλεφωνία. Περίμενε. 1, πάμε. Θεέ μου, γράψε. Παναγία. Πάμε ρε ντοϊ, έλα. Εντάξει, ό,τι βγει τώρα, αφού το μπήκες. Έλα, 100 μέτρα μείνανε. Εντάξει, πάμε. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Έχεις 1,5 λεπτό. 11, πάμε, έλα. 12. 3, 4, 5, 6, 7, 8,
1 λεπτό έχει μείνει. Μην το κάνεις επί το power clean, κάνε ένα deadlift. Κάνεις μαλακία. Δεν κάνεις 2 καλύτερα. 1, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Μισό λεπτό έχεις. Κάνε 5, ξέρω εγώ. 20 δευτερόλεπτα. Εκεί κάνεις στο ακριανό είσαι. Πού πας τώρα, ρε μαλάκα. 15 δευτερόλεπτα θα κάνει τώρα μερικές. 1, 10 δευτερόλεπτα. Προλαβαίνεις να κάνεις 5. 2, 3, 5 δευτερόλεπτα. 4, μην το κάνεις τώρα, δεν το προλαβαίνεις. 4. Δεν το προλαβαίνεις, σου λέω, μην το κάνεις να κουραστείς άδικα, ρε μαλάκα. Τώρα σου βάζω ή βάζεις μόνος σου. Τι να βάλω. Πώς θα καταλαβαίνεις. Μάνα το βάλω, δεν θέλω. Τι να κάνω, βέβαια. Κοίτα πέρα στη σόπα, όπα. Βλέπεις την κάμερα, θέλω από πίσω. Τι είναι, με γράψει η κάμερα, δηλαδή. Ρε, κούνησε τώρα το παγκάκι και παίρνει ένα κανό που μου πείτε εσύ. Είμαστε καλά στο έχει πεθάνει ο άλλος, δεν το βλέπεις είναι. Να βάλω το παιδιά. Κρίμα στον τόπο στο συμπαραλήψη του εδώ. Amo tu bonito já os partes. Hoje vamos voltar. Τι έχεις. Λοιπόν, η κάμερα φτάνει στο 16:40. Ξέρω εγώ, μέχρι 24 δεν πάει. 4, 8, 12, 16 ήταν το workout. 1 λεπτό έχει περάσει, το 17 είσαι. 17, 18, 19, 20, 21, 22. Α, πρέπει να ξεκουραστείς 2 λεπτά. 3 λεπτά έστω. Α, 3 λεπτά έστω και μετά άλλα 6 να πω. εντάξει, περίμενε. Στο 24 δεν γίνεται το workout. Έλα, έλα, βρες το εδώ. Βρες το εδώ. Είναι στην πάρα μπροστά, σημεία. Πάρε, βιούμπι έρθα. Περίμενε. Ο δικός. Αγνησία θέλω. 1991-007. Μαλάκα, δεν λέει κάπου 6 λεπτά, δεν λέει κάπου για rest. Α, στάρτα τα 18, εντάξει. Στάρτα τα 18. 18, 19, 20, 21, 22, μέχρι 24, εντάξει. Σε 5 ξεκινάς. Ναι. Από αμέσως. Δεν υπάρχει νόημα να μπεις αμέσως, δεν θες να ξεκουραστείς. Μαλάκα, τέτοια βίντεο που βγάζουμε εμείς σε σένα και στα περνάνε είναι απίστευτο. Φεύγουν οι κάμερες, ερχόμαστε, είναι όλα αμφίροπα. Πόσα ώρα έφαγες τώρα στο τέτοιο, σε διέλυσε, από 40 που πήγες? Και έφαγες ώρα πού, στα hang? Δεν διάβασα καν. Έλα, μπες σε μισό λεπτό, τώρα άντε, μπες να κάνεις 3 deadlift, 2 hang clean, 1 shoulder. Αν μπορώ να ψάξω τώρα. 1, 2, 3. Πάμε μέσα, μέσα. Έλα μωρέ που το κάνεις καθιστό. Που λέει hang clean. Ωραίο, εύκολο, έλα, κάνε ένα split jerk τώρα. Εγώ θα βάζα 95 ή 100. 95.
Εύκολο είναι τα 100. Τι είναι μαλάκα, να πιάσεις τσάμπα. Φέρε δεκάκι. Πάρε, φέρε δεκάκι. Πες μια καλή, ξεκουράσου. Δεν έχεις εσύ ως 120, θα πεις 100, είναι προσπάθεια. 100 και να δω και 105. 100, 100, κάνετε 100. Αυτό είναι πανεύκολο. Και μην κάνεις καθιστά. Χτύπα την μπάρα και φέρνει πάνω. Δεν νομίζω να χρειάζεται. Έχεις ακόμα 4 λεπτά στη διάθεσή σου. Και 1 λεπτό να κάτσεις ακόμα, αν το έχεις ανάγκη, κάτσε το. Όχι, πρέπει να κάθεται εκεί στην μπάρα. Κάτσε πάνω στην μπάρα η ίδια όλη μέσα του. Κάνει βόλτες όλο το μαγαζί ο ηλίθιος. Κάτσε εκεί, άτε χαμίσου. Τώρα διαβάζω εδώ πέρα ότι πρέπει να δείξουμε το μονόζυγο. Λέγεται τι ζητάνε να δείξεις ότι δεν έχεις βάλει tape στο μονόζυγο. Γιώργο, χθες 7 Ναι. το απόγευμα ή 6:59 από εκεί. Ναι. Δεν πρέπει να το βρεις να το δεις. Θυμάσαι την ώρα, 6:59. Κάτι έτσι. Ναι, μη μου... Δεν είναι μόνο. Πάμε, σήκω. Α, κάνω. Μην το φοβηθείς τώρα. Δύο, 3. Πάμε ψηλά, ψηλά. Μην το φοβηθείς. Άλλο ένα. Στα καπάκια ρε μαλακά. Πάμε. Ωραία. Ανέβα. Τώρα ηρέμησε Ταΐ. Ηρέμησε και στείλ το πίσω. Στείλ το πίσω όμορφα. Μην το χάσεις. Κράτα. Περίμενε. Άστο. Μπράβο ρε μαλακά. Μπράβο. Μπράβο. Ωραίο, Ταΐ, ωραίο. Τώρα έχεις ακόμα 2,5 λεπτά διάλειμμα. Επέλεξε το γαμίσι σου και πες να στο βάλω. 105, 107, 108. Τι. Το 105 νομίζω το έχεις. Το 107 μπορεί να... 110. 105. Α! Αυτό τι κάνει. Δεν βάζω βήμα, αλλά... Έχω ψωλιάσει το κρύο, Πρέπει να είναι μέσα στο χρόνο το κόμπλεξ. Καλά, θα μπει σε 1 λεπτό, να έχεις μισό λεπτό, μα προλαβαίνεις. Σε μισό λεπτό να κάνεις το κόμπλεξ. Πω μαλάκα ήταν κρύο. Σήκω Ταΐ, έχεις 1 λεπτό. Σήκω να σου πω να μπει σιγά σιγά. Ηρέμησε, περίμενε. Σε 10. Πάμε κοντά στην μπάρα και ξεκίνα. Όταν είσαι έτοιμος φύγε. Πάμε. 1, 2, 3. Ωραία, πάμε. Καλό. Μπες. Ανέβα. Ωραία. Πάμε και πρόσεχε τώρα στο επόμενο Ταΐ να βγει. Μη σου φύγει η μπάρα. Ωραία, πάμε. Τράβα το ψηλά. Ανέβα. Ωραίος ρε μαλάκα τώρα. Τώρα δώσ' τα όλα Ταΐ. Δώσ' τα όλα. Στείλ το πίσω καλά και μπες. Πάμε.
Έλα, μα δεν πειράζει. Έλα, πάει να βγάζεις εδώ τα δεκάρια, γιατί πώς θα τα δείξω. No rep. Βγάλε, βγάλε. Πέτα τα κάτω. 10. 10. 10. 10. Άσε, μην τα βγάλεις από την άλλη, χρειάζεται.